από τις μεγαλύτερες αριθμό μαζικές συνδυαστικές ρωσικές επιθέσεις με μη επανδρωμένα εναέρια οχήματα και πυράβλους, εξαπέλυσαν χθες βράδυ οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις κατά στόχον στην Ουκρανική επικράτεια, προκαλώντας άμεσα κόκκινο συναγερμό στο Κίεβο, που έδωσε εντολή να χρησιμοποιηθούν όλα τα μέσα που διαθέτει η Ουκρανική πλευρά, ώστε να αποκρουστεί αυτή η βραδινή ρωσική κόλαση, που τελικά έμελε να αποβεί μοιραία για ένα σημαντικό οπλικό σύστημα και τον Ουκρανό χειριστή του. Ξεκινώντας λοιπόν από την επίσημη ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, που εξεδόθη πριν από λίγη ώρα, αυτή αναφέρει τα εξής. Απόψε, οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσικής Ομοσπονδίας πραγματοποίησαν μια μαζική επίθεση με όπλα υψηλής ακρίβειας μεγάλης εμβέλειας από τον αέρα, τη θάλασσα και την ξηρά, συμπεριλαμβανομένου του αεροβαλιστικού υπερηχητικού πυραυλικού συστήματος Kinzhal, καθώς και μη επανδρομένων αεροσκαφών εναντίον στρατιωτικομηχανικών εγκαταστάσεων και δηληστηρίων πετρελαίου στην Ουκρανία. Ο στόχος της επίθεσης επιτεύχθηκε. Όλες οι καθορισμένες εγκαταστάσεις επλήγησαν, ολοκλήρωσε το Ρωσικό Υπουργείο, αλλά τα άσχημα νέα για τους Ουκρανούς είχαν ανακοινωθεί νωρίτερα από τους ίδιους και πιο συγκεκριμένα από την Ουκρανική πολεμική αεροπορία, που καταρχάς ανέφερε λεπτομερώς ότι η Ρωσία επιτέθηκε με 477 UAV και 4 υπερηχητικούς πυράβλους Kinzhal, 7 βαλιστικούς πυράβλους Iskander-M και N-23, 41 πυράβλους Cruise X-101 Iskander-K, 5 πυράβλους Cruise Kalib από τη Μαύρη Θάλασσα και με 3 αντιεροπορικούς πυράβλους S-300. Από όλα αυτά ανακοίνωσε ότι εξουδετερώσε τα 475, δηλαδή αναλυτικότερα 436 UAV, ένα βαλιστικό πυράβλο Iskander-M και N-23, 34 πυράβλους Cruise X-101 Iskander-K και ακόμα έναν που χάθηκε και 4 πυράβλους Cruise Kalib, που σημαίνει ότι ακόμα και οι Ουκρανοί είπαν ότι οι 4 υπερηχητικοί πυράβλοι Kinzhal δεν αναχαιτίστηκαν, αλλά έπληξαν τους στόχους τους, μαζί φυσικά με τουλάχιστον 6 πυράβλους Iskander, και αυτά γνωρίζοντας πως σχεδόν πάντα υπερβάλλουν στα νούμερα των καταρρήψεων που δίνουν. Το σοκ όμως για τους Ουκρανούς ήρθε αμέσως μετά, καθώς μετά τα στοιχεία που δόθηκαν ανακοινώθηκε και η καταστροφή ενός μαχητικού αεροσκάφους F-16, από το οποίο δεν κατάφερε να γλιτώσει και ο χειριστής του, Μαξίμ Ουστιμέγκο. Όπως μάλιστα αναφέρει η Ουκρανική ανακοίνωση, ο πιλότος χρησιμοποίησε ολόκληρο το σύμπλεγμα των όπλων που έφερε το αεροσκάφος, καταρρίπτοντας 7 εναέρους στόχους. Κατά τη διάρκεια της τελευταίας πτήσης, το αεροπλάνο του υπέστη ζημιές και άρχισε να χάνει ύψος. Ο Μαξίμ Ουστιμέγκο έκανε ό,τι ήταν δυνατόν, κατήφθηνε το αεροσκάφος μακριά από τον οικισμό, αλλά δεν πρόλαβε να εκτοξευθεί. Πέθανε σαν ήρωας, γράφει η ανακοίνωση, χωρίς όμως να διευκρινίζει ποια ήταν η αιτία της νέας αυτής απώλειας ουκρανικού μαχητικού αεροσκάφους F-16, της τέταρτης επίσημα επιβεβαιωμένης. Κάτι που όμως έκαναν ρωσικά μέσα ενημέρωσης, εκτιμώντας ότι το ουκρανικό F-16 χτυπήθηκε από φύλλα πυρά τη στιγμή της απόκρουσης της ρωσικής επίθεσης. Σε αυτό το σημείο να υπενθυμίσουμε ότι τα αεροσκάφη F-16 χρησιμοποιούνται από τους Ουκρανούς για να καταρρίπτουν εισερχόμενα ρωσικά UAV και πυράβλους, αλλά το ότι βρίσκονται την ίδια στιγμή στον αέρα που επιχειρούν και τα ουκρανικά αντιεροπορικά συστήματα, τα κάνει ευάλωτα σε λαθασμένη εκτίμηση από τους χειριστές των αντιεροπορικών, που τα εκλαμβάνουν ως εχθρικά στίγματα και τα χτυπούν, επιφέροντας και την απώλειά τους. Αυτή είναι η εκτίμηση των Ρώσων αναλυτών, που φαίνεται ότι είναι σωστή, αλλά σε κάθε περίπτωση τα απόψινά συμπεράσματα που εξήχθησαν ήταν 3. Πρώτον, οι Ρώσοι εξαπολύουν αρκετούς υπερηχητικούς πυράβλους Kinzhal τον τελευταίο καιρό, που σημαίνει ότι έχουν αυξήσει την παραγωγή τους. Δεύτερον, εξαπολύουν επίσης και πολύ μεγάλο αριθμό μη επανδρομένων εναέριων οχημάτων, οπότε και σε αυτά φαίνεται ότι έχει αυξηθεί κατά πολύ η παραγωγή. Και τρίτον, ότι μετράμε πλέον το λιγότερο την απώλεια 4 μαχητικών αεροσκαφών F-16, κάτι που σίγουρα είναι ένα μεγάλο πρόβλημα για το Κίεβο.